Δόντι. Ναι, ξέρετε. 18. Είναι 18. Ήδη, αντέχει τώρα 35 χρόνια. Άλλοι βάζουν 16 όμως, 16. Ίσως βάζουν. Πιο φθηνό αυτό, έχει και με άλλα μέταλλα. 16 γιατί δεν βάζεις 20 να είναι. Αλλά πολύ μαλακό με τα 20. Πρέπει να βάλεις και λίγο άλλο μέταλλο βέβαια μέσα για να κρατήσει. Γιατί θα πατήσεις, ξέρω εγώ, θα δαγκώσεις κανένα αμύγδαλο και θα σου γίνει flat. Έχει φύγει το έθιμο όμως αυτό. Τώρα δεν υπάρχει. Κάποτε ήταν ωραίο δηλαδή και ήταν για μόστρα. Ναι. Τα είχατε μπροστά ή πίσω? Πάνω. Από πάνω, Τώρα για να κάνει λίγο Εσείς θα βάζετε άλλο χρυσόδοντι άμα ήταν. Όχι, με τίποτα. Δείχνει η αρχοντιά το χρυσόδοντι. Δεν νομίζω. Όχι, απλώς τώρα είναι. πλέον έχει ξεφτύσει πλέον. Ενώ παλιά είχαν κανένα εδώ πέρα, εδώ χαρμογέλαγανε κιόλας. Ναι, μπράβο. Έτσι, σε μια οικογενειακή φωτογραφία. Και λέγανε μη γελάς πολύ γιατί φαίνεται χρυσοδόντι. Έχουμε έρθει εδώ στη Νέα Υόρκη, στην Αστόρια ιδίως, μια εκδρομή σήμερα. Όλοι οι φίλοι και οι αγαπητοί εδώ. Μονοήμερη. Μονοήμερη εκδρομή. Ναι, αμάξια έρθει λεωφορείο. Λεωφορείο έχουμε έρθει. Αναβλώσατε πούλμαν. Πούλμαν, σωστά. Και εύχομαι σε όλους τους εδώ και τους εκεί Έλληνες τα χαιρετίσματά μου. Αυτό είναι. Τώρα είμαστε στην κάμερα τώρα, Στην κάμερα. Στην κάμερα είμαστε. Τι ήταν η ερώτηση τώρα? Τώρα μας βοηθήσει την ερώτηση σήμερα. Ψάχνουμε μια χρυσόδοντι. Δεν ξέρω, πηγαίνετε εδώ κάτω που να το βρείτε. Τίποτα, δεν έχετε χρυσόδοντι εσείς? Δεν έχω εγώ, δεν το Κάντε λίγο δεν το πουλάω. Δεν υπάρχει. Εσείς? Για χρυσόδοντι, πού θα πάτε? Ψάχνουμε μια χρυσόδοντι γιατί Στην έχει. Αγία Βαρβάρα στο Εγάλεο. Σαν τα Μπάρβαρα. Σαν τα Μπάρμπαρα θα πάμε. Ναι, στην Αγία Βαρβάρα στο Εγάλεο. Οι τσιγκάνοι έχουν. Πώς εκφράζεστε, οι Αθήνκανοι. Αθήκανοι. Εσείς έχετε χρυσόδοντι? Όχι, ναι, δεν έχω. Τίποτα, εσείς? Όχι, sorry. Γιατί? Με το καλό. Εγώ θα τα οικονομήσουμε. Εγώ να τα οικονομήσεις θα βάλεις χρυσόδοντι. Πάρω το λαχείο πρώτα. Και πρέπει να πέσει, να κάτσε. βγει ο φρονιμίτης, να βγει ο Πρέπει να φρονιμίτης, βγει ο φρονιμίτης. Να μεγαλώσω λίγο, να βγει ο φρονιμίτης. Να τα οικονομήσεις Να οικονομήσεις και μετά και μετά δόντι. Δηλαδή εσύ σε Μάη μου να φας τριφύλι. Αλλά εκεί που το βάλει δεν φαίνεται και τίποτα ρε παιδιά. Με γι' αυτό το χρόνο. Να μην σε πιάσει το χρόνο και σου βγάλω το δόντι. Φαντάσου τώρα να υπήρχαν χρυσά δόντια δηλαδή στην Ελλάδα, με τόση εγκληματικότητα που υπάρχει. Θα τους είχαν διαλύσει όλοι οι Αλβανοί, μιλάμε αδέρφοι να πούμε. Θα είχαν κάνει να με μεγάλη ζημιά να πούμε. Θα τους πλακώναν όλους με τις κυκλοφορήσαν όλοι οι Αλβανοί με μια τανέλια στο χέρι. Έτσι είναι. θα βγάλουμε τα νάλια. Εδώ μπροστά να στο ποστήρα, ξέρεις. Πάει. Μπράβο, μπορεί να σε κλέψει και Θα πας κανένας. σπίτι το βράδυ φαφούτης. Χωρίς δόντι. Και άμα πας κάτω διακοπές, πρόσεχε, μην χαμογελάς πολύ, ειδικά Ομόνια. Ευτυχώς δεν φαίνεται εκεί πέρα που είναι πίσω. Ευτυχώς. Ακούσαμε εδώ σε μέρος ότι είναι ένας Αλβανός στην Ελλάδα που έχει πιάσει ανθρώπους και ψάχνει με μια τανάλια. Είναι ο Αλβανός με τανάλια. Για χρυσοδόντι. Για χρυσά δόντια, μάλιστα. Τους ξεχώνουνε. Τους ξεχώνει, τους πιάνει σε μια γωνία, τους το τραβάει. Γι' αυτό να προσέχετε. Παιδιά, τέρμα, τελειώσαμε τώρα. Ευχαριστώ. Το θέμα μας όλα ήταν για το χρυσοδόντι. Για το χρυσοδόντι. Αυτό ήταν το θέμα. Ναι. Φεύγω, παιδιά. Έκανε έτσι. Έκανε Της αρέσει της γκόμενας να λείπει ένα δόντι από έναν άντρα. Κι αν μ' αρέσει, ίσως και να λείπει. Η εκπομπή «Μάνα γιατί με γέννησες» είναι μια προσφορά της εταιρείας International Marble and Granite, του Café Lounge 9 Μούσες, του Mezzo Mezzo Restaurant and Lounge, του Nightclub Byzantium, του Κέντρου Διασκέδασης Christian Cave, του Greektown Music Productions και της U-Talk Two-Way Radio. Καλά θα πέσει η δουλειά. Αυτά από το Μάνα γιατί με γέννησες για το 2001 και εσύ κυρία θα πούμε του χρόνου. Του χρόνου. Χαιρετίσματα στην οικογένεια του Έλληνα πρόξενου στην Κούβα. Στην Κούβα, Μας στην Κούβα. βλέπει ανελιπώς. Ανελιπώς. Κούβα κυρίες και κύριοι, θα τα πούμε. Χαιρετίσματα στη Καλιφόρνια. Θα τα πούμε και εκεί κάποτε. Χαιρετίσματα σε όλους. Θα τα πούμε ξανά του χρόνου το 2002. Χρόνια Γεια σας. πολλά. Χριστός γεννάται σήμερα, επιτρέπει πάλι οι ουρανοί αγαλώνται. Σε ύψης όλοι έντος τηλεοδείκτεται, έπατη τον αλόγων ο βασιλεύς στον ουρανό. Σε Σιλιουδέι, Σιλιουδέι και Μυριουδέι, Σιλιουδέι και Μυριουδέι. Πρώτη έτη του κόσμου ευκατευτείτε μαθαίνετε που ο Χριστός γεννάται, γεννάται κι άλλα
Και ανοίξτε τα κουτάκια σας, τα κλειδωμένα. Έτοιμοι? Και ανοίξτε τα κουτάκια σας, τα κλειδωμένα και δώστε μας απ' το χρυσό. Κουκούνε τα πουλιά σας, άνιστα από τους πλουσίους. Φλουριά, φλουριά μη λυπηθείτε κι άνιστα από τους δευτερούς. Ένα ζευγάρικο, μυρίσταν αυτόν τον κόσμο όλα. Για μυρίστα το και εσύ απέντα, τα λέμε αφέντα. Μια καλή χρονιά, τσιμουδένο λιμάνια. Κάτι καλός μας χρόνος, έκρυσα μετάει ο θρόνος. Αρχή που βγήκε ο Χριστός, Αγίος και πνευματικός. Στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Χρόνια πολλά